Έρχεται. Έρχεται. Αυτό είναι από τον Χρήστο, παιδιά, να δείτε το μελίσι. Και η αλλαγή μαζί. Βασίλ, ειδικός είναι ή του Χρήστου. Το κάναμε μένα να το παρακολουθούμε το που ανοίξει να κάνει το κάτι, εγώ πήγα για το κλεισιά, δεν είχε. Α, εγώ, ναι, σύντομα την απόσταση έχει γίνει. Αύριο θα πάω παρά, τώρα το είχα, θα πάω στον γιατρό και με τον ψυχολόγο, θα το δώσω στο σημείο και τώρα κάνω το φυσικά. Να έκανε τίποτα. Εντάξει, εγώ πίσω έχω αυτό. Δεν ονομάζεται. Ναι, δύο πέτυχα. Τώρα η Βασίλισσα πού είναι? Τώρα κάπου μέσα εδώ στο... Από το Βούλιο, Θα τη φέρουν μέχρι την πόλη και θα να μπει μέσα και θα μας πει την πόλη. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Είναι κάτω δίκολα. Εκεί τι έγινε σας? Εκεί πού θα μαζευτούν? Εδώ κάτω από τον δόκτωρο. Έχει το πλυντήριο και πάμε δύο κάσες. Πάμε στην κάσα να πάμε. Στην κάσα να πάμε. Δεν πάνε στην από πάνε στην από κάτω, δεύτερη. Τώρα έβαλε εκεί στη δουλειά να... Μαζεύονται εκεί στην κάσα τώρα. Μαζεύουμε στην κάσα. Εκεί μαζεύονται, για. Καλό πάει να ψηφίσει ωραία. Είμαι και αλλεργικός. Μου τρέχει στα νοσοκομεία. Έτσι. Α, εκεί μαζεύονται, να το. Και μεγάλο είναι, ρε. Μεγάλο είναι, Κώστα. Ναι, ναι, κάμπουσο είναι. Στην κάσα μαζεύονται. Αυτό που είπε ο Γιώργος, στην κάσα. Την βλέπα. Είναι την παλιό κάσα. Την έφερες? Έφερες την καλή? Ναι,